και μακούνι, τέρμανα το παπορτάς και μακούνι, τέρμανας και μακούνι. Το σαριτάρνι μα πες φοβούμε φουρκί, φοβούμε φουρκί. Το σαριτάρνι μα πες φοβούμε φουρκί, φοβούμε φουρκί. Γεια σου Μιχαλάκη, με τη λύρα σου. Γεια σου Λάμπρο. Και όπως καταλάβατε, ένα δυναμικό αλάτι της γης σήμερα και ο σήμερον καλά θα περάνομεν, που λένε και στον Πόντο. Εσύ επεεί καλά τσέφς τα ποντιακά. Ναι, μάλιστα. Τεμέτερον εδώ, τεμέτερον ο Μιχαλάκης ο Καλιοντζίδης, φίλος καλός και αγαπημένος εδώ και 30 χρόνια σχεδόν Μιχάλη. Ναι. Και χαίρομαι για άλλη μια φορά που είσαι στο αλάτι της γης. Πόσο μάλλον που έχεις και παρέα τον γιο σου, τον Χρήστο τον Καλιοντζίδη, που έρχεται να συνεχίσει την αλυσίδα. Ναι, ασφαλώς και όχι μόνο. Έχω και άλλα παιδιά μαζί μου, πραγματικά παιδιά μου, πνευματικά μου παιδιά. Τους μαθητές σου, βεβαίως. Ναι. Τώρα είναι επαγγελματίες, αλλά με ένα διαφορετικό DNA. Το DNA της λύρας. Μάλιστα. Θα τους ακούσουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Στην παρέα μας επίσης, φίλος καλός και αγαπημένος, ο Κώστας ο Φιλιππίδης με το λαγούτο του, γιατί το λαγούτο πρέπει να πούμε ότι παίζει στην παράδοση του Δυτικού Πόντου κυρίως. Και βεβαίως ο Γιάννης ο Γευγελής με το νταούλι και όλη αυτή την ένταση και τη δύναμη των ποντιακών ρυθμών. Το κομμάτι αυτό με το οποίο αρχίσαμε ήταν Ακτσιαπάτε. Ναι, πολύ για πες μας λίγο γι' αυτό. Είναι ιδιαίτερος χορός. Ναι, είναι χορός της περιοχής από τα Πλάτανα Τραπεζούντας. Παλιότερα τα συγκροτήματα το χορεύανε πριν από τον Πυρίχιο. Το κάνανε, ας πούμε, σαν μια μικρή ενότητα. Μάλιστα. Και πριν από αυτό τραγουδούσε ο Λιράρης ή ο τραγουδιστής το Μακρύν Καϊτέ. Κάπως έτσι ήτανε. Οι στίχοι τι λέγανε? Η στίχη λέει «Τέρε μάνα το παπόρ, κοίταξε μάνα το βαπόρι, ντάσου και μακουνιέται, πολύ άσχημα κουνιέται». Το σαρίν τα αρνήμα πες, δηλαδή η ξανθιά μου η αγάπη είναι μέσα, φοβούμαι φουρκίεται, φοβάμαι μην πνιγεί. Και οι στίχοι αυτοί μας παραπέμπουν και σε όλη την οδύσσια του ποντιακού ελληνισμού που ήρθε από τον Πόντο, πρόσφυγες, αλλά είναι τόσο σπουδαίο ότι οι Πόντοι βαστάτε τόσο γερά και δυνατά και τις παραδόσεις, αλλά πάνω απ' όλα τη γλώσσα και τη μουσική σας. Μιχαλάκη, ο πατέρας σου εσένα ήρθε από τον Πόντο, έτσι δεν είναι? Ήταν και αυτός μέσα σε ένα καράβι. Ναι, ναι, το 23 ήρθε σε μεγάλη ηλικία, δηλαδή ήταν παλικαράκι όταν ήρθε εδώ. Ήταν ψάλτης, διάβαζε βυζαντινή μουσική, έγραφε. Τον έχασα πολύ μικρός γιατί παντρεύτηκε μεγάλος, γι' αυτό είμαι και δεύτερη γενιά. Και οι γονείς σου εγκατασταθήκαν, εσύ η καταγωγή σου είναι από... Από ένα μικρό χωριό της Καβάλας, Διπόταμος λέγεται. Τσάιλικ το λέμε όλοι, δεν ξέρουμε. Ναι. Πολύ περήφανος είμαι για το χωριό μου και για τους χωριανούς μου. Και κατά καιρούς έχουν εμφανιστεί και έχουν περάσει σπουδαίοι δεξιοτέχνες της λύρας αυτής, που φέρνουν την παράδοση ως τις μέρες μας. Να τους μνημονεύσουμε λίγο. Βεβαίως, βεβαίως. Από την πρώτη γενιά που ήρθαν από εκεί, τον Νίκο τον Παπαδραμίδη, ο Μπαϊρακτάρης. Ο Χρήστος ο Μπαϊρακτάρης. Μπαϊρακτάρης κατά κόρον. Πάω ξεκινάμε αυτούς. Να πω όμως κοντά σε αυτούς και ένα. Ο Χρήστος είχε και την κόρη του, την Ελένη. Ελένη, βεβαίως, που τραγούδησε. Και τραγουδούσε και με τον Σίμωνα Καρά, μια ολόκληρη παράδοση. Όλη την οικογενειακή παράδοση. Ναι. Επίσης, πρέπει να αναφέρω στον Κοφόγλη, στον Απόστολο τον Ξανθόπουλο των Χωριανών, της πατρίδας Λιράρης, από τους κορυφαίους.
Και ερχόμαστε συνέχεια στον Πατριάρχη, στον Γόγο τον Πετρίδη. Έδωσε μία άλλη οντότητα στη λύρα. Ουσιαστικά έκανε όχι μετάλλαξη, έδωσε αυτό που αξίζει στη λύρα, να το πω έτσι πιο απλά. Ο Γόγος ο Πετρίδης, λοιπόν, ναι. Αναμορφωτής της λύρας. Μεγάλη η συμμετοχή του Χρύσανθου, της Ακρόπολης, όπως λέγανε, του τραγουδιού, τεράστιος αυτός καλλιτέχνης. Και... Ο Χρύσανθος κατά κάποιο τρόπο είναι ο Νίκος Ξυλούρης των Ποντίων, θα λέγαμε, ή όχι? Ασφαλώς. Ναι. Και οι δύο ήταν τεράστιοι και προσφέραν τα μέγιστα και στην κριτική παράδοση ο Νίκος Ξυλούρης και ο Χρύσανθος στην ποντιακή παράδοση. Να μην ξεχάσω να αναφέρω όμως τον Γεωργούλη τον Κουγιομτζίδη, που για μένα ήταν εκπληκτικός λιράρης, όπως και ο Λάμπης ο Τελικερίδης, το δάσκαλο μου, θα το πω εγώ, από τη Δράμο. Και θα βάλω και για μεταγενέστερα, θα πω και για τον Γιώργο τον Αμαραντίδη, το αξίζει γιατί άφησε μεγάλο έργο. Έφυγε πριν κάποια χρόνια ο Γιώργος. Και αδικημένος, μπορώ να πω. Έτσι, για τον Γιώργο. Σπουδαίος λιράρης και αυτός. Βεβαίως. Και συνεργάτης και της Δόμνας της Αμίου. Πάρα πολύ καλός. Αυτή, ας πούμε, ήταν μια γκάμα, όχι δεν υπήρξαν κι άλλοι, Λάμπρο μου, αξιόλογα. Τώρα, αν θα αρχίσω και λέμε για τον καθένα, θα θέλουμε 3 εκπομπές. Οπότε, ο καθένας βάζει το πετραδάκι του, αλλά αυτοί είναι που αφήσανε το στίγμα τους και είναι σημείο αναφοράς και για τις νεότερες γενιές. Και για σένα, αλλά και για την επόμενη γενιά, για τον Χρήστο που έρχεται να συνεχίσει. Και μια που λέμε αυτά, να ακούσουμε και τον Χρήστο σε κάτι πολύ ιδιαίτερο, το Μακρύ Καϊτέν, με το οποίο και αρχίζουν τα ποντιακά γλέντια, με το που κάθονται έτσι στο τραπέζι. Και όπως λέγαμε για τους κριτικούς που έχουν τα ριζίτικα, οι πόντιοι έχουν το Μακρύ Καϊτέν. Πάμε λοιπόν να το τραγουδήσουμε. Εγώ είμαι που τραγούδισα 7 νύχτες και ημέρες, στις Δεσποινούλα στη χαρά, στου Κωνσταντί το γάμο, και πουθενά δεν κάθισα, στο πόδι 7 ημέρες. 7 ημέρες στο χορό χωρίς να κλείσω μάτι. Έπαιξα και τραγούδισα και αναπνοή δεν πήρα. Σε ένα τραγούδι 2 φορές κανείς δεν με έχει ακούσει. Και στα τραγούδια στο χορό κανένας δεν με φτάνει. Μόνο η ματιά της κοπελιάς έκαψε την καρδιά μου. Και πονεμένον καρδία, πουλίκα με. Μακρύν Καϊτέν λοιπόν, η μουσική έναρξη κάθε ποντιακής σύναξης, σαν το υπηρώτικο μυρολόι, και θα έλεγα μια επίκληση σε αυτούς που λείπουν. Έλα πουλί μας αμακράν, όπως ακούσαμε, και ξενιτίαν, αναγνωρίσαμε τη λέξη, και πονεμένη καρδίαν. Και αυτός ο ιδιαίτερος λιγμός που υπάρχει στην φωνή την ποντιακή, που έχει περάσει και στη λύρα, στον κεμεντζέ, στην τεχνική παίξήματος, μια νοσταλγία μαζί, θα έλεγα, το τραύμα ίσως και της γενοκτονίας και των σταλινικών διώξεων, αυτό το έπος του ποντιακού ελληνισμού, από τη Μαύρη Θάλασσα, από τον
άξενο πόντο που τον κάνανε εύξηνο, φιλόξενο, για να περάσουν σε όλη τη διασπορά. Να περάσουν στον Κάφκασο, στη Ρωσία, μετά στη Σοβιετική Ένωση, να φτάσουν στη Σιβηρία, στο Ουσμπεκιστάν, στην Κεντρική Ασία, διωγμένοι. Παντού. Και μετά πρόσφυγες στην κυρίως Ελλάδα και όλοι οι πόντιοι της διασποράς. Στη Γερμανία, στην Αμερική, στην Αυστραλία. Και τα νέα τα παιδιά, ελπίδα. Όπως ακούσαμε τώρα το Χρήστο που τραγούδισε εξαιρετικά. Χρήστο, εσύ είσαι φοιτητής στο τμήμα Λαϊκής και Παραδοσιακής Μουσικής στην Άρτα, όπου είχαμε έρθει με το αλάτι της γης. Και η σχέση δική σου πώς είναι με αυτά τα πράγματα? Εσύ παίζεις διαφορετικά από τον πατέρα σου. Πώς είναι η νέα γενιά τώρα απέναντι σε όλη αυτή την παράδοση? Εγώ είχα την τύχη και παράλληλα ένα πολύ μεγάλο φορτίο βέβαια μαζί με αυτό, να ζήσω σε μια οικογένεια που την παράδοση την έζησα βιωματικά, ήταν δηλαδή μέρος της καθημερινότητάς μου. Τα ακούσματά μου είναι, ευχαριστώ το Θεό που είναι τόσο δυνατά και έχω, πιστεύω, τις βάσεις. Ήμουν από τα πολύ τυχερά παιδιά σε αυτό το κομμάτι που το έζησα τόσο βιωματικά. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι σήμερα το επίπεδο και παικτικά και φωνητικά είναι πολύ υψηλό στα παιδιά της γενιάς δικής μας δηλαδή. Η εξέλιξη της παράδοσης μπορεί να είναι πολύ ποιοτική και πολύ ανωδική, διατηρώντας μια αισθητική η οποία οδηγεί στο αντίστοιχο ηχόχρωμα, στο αντίστοιχο ύφος που διατηρούσαν και τα παλαιότερα χρόνια οι παλαιότεροι λιράδες. Θεωρώ δηλαδή ότι είναι πολύ εφικτό και πιστεύω ακράδαντα ότι αυτή θα είναι η πορεία της ποντιακής παράδοσης, ανωδική και όχι καθοδική. Η δικιά σου γενιά συνδυάζει το βιωματικό γλέντι και το πανηγύρι πια και με τη μουσική σκηνή και με τη συναυλία και το YouTube ακόμη. Πώς είναι αυτά τα πράγματα, κολλάνε τελικά? Βοηθάει το ένα τ' άλλο? Θεωρώ ότι είναι αναπόφευκτο σε μια εποχή, δηλαδή στην εποχή που ζούμε, όπου η πληροφορία είναι πάρα πολύ μεγάλη πλέον και μέσω του ίντερνετ και μέσω της τηλεόρασης, του ραδιοφώνου, τα πάντα, όλα αυτά. Θεωρώ ότι είναι αναπόφευκτο όλο αυτό το κομμάτι, αλλά όπως είπα και πριν, δεν νομίζω ότι θα έχει αρνητική επίδραση αν ο καθένας φροντίσει να είναι σωστά ενημερωμένος για το τι είναι αυτό το οποίο πρεσβεύει, τι όργανο κρατάει στα χέρια του και ποια παράδοση εξυπηρετεί και ουσιαστικά αποδίδει την ανάλογη μουσική. Και τα τραγούδια ακόμη ακούγονται στα ποντιακά γλένδια αλλά και στους γάμους, Μιχαλάκη. Βεβαίως. Εσύ έχεις παίξει σε ούκο λίγους γάμους, έτσι, μπροστά. Πάντρεψαμε ο κόσμο. Ναι. Ήσαμε δύο πολιτείες. Μπροστά λοιπόν στην ηφική την πομπή, φτάνοντας στο σπίτι, και να πούμε έτσι ένα χαρακτηριστικό τραγούδι από τον ποντιακό γάμο. Βεβαίως, να πούμε το τραγούδι της Νύφης. Ναι. Τι λένε οι στίχοι σε αυτό, Μιχαλάκη, πώς πάνε? Αυτό είναι το τραγούδι της Νύφης. Παίρνουν την ύφη και φεύγουν και λέει: έρθαμε θεία με, έρθαμε στο σπιτόπος. Έρθαμε για να παίρνουμε τι μορφόν το κορτσόπος. Ήρθαμε θεία μου, ήρθαμε στο σπιτάκι. Στο σπιτόπος, ωραία, ναι. Έρθαμε για να παίρνουμε το μικρό, ήρθαμε για να πάρουμε την μικρή σου την κόρη. Το άλλο λέει: ανοίξτε μας, εμείς αλληγορούμε. Το σπίτι είναι πολλά μικρό να πες πακεχωρούμε. Ανοίξτε μας, εμείς βιαζόμαστε. Το σπίτι είναι και πολύ μικρό, δεν χωράμε και μέσα. Βιάζονται να την πάρουν και να φύγουν. Πάμε λοιπόν να πάρουμε την ύφη και να την τραγουδήσουμε κιόλας. Βεβαίως.
αχ ναι μη σ' αγλίγορουνε και να ανοίξτε μας, ανοίξτε μας, άι ναι μη σ' αγλίγορουνε, αχ το σπίτι σε πολλά μικρόν, αχ να πες και χωρούνε, αχ το σπίτι σε πολλά μικρόν, αχ πες και χωρούνε. Πήραμε την ύφη λοιπόν, με τους κεμεντζέδες και τα νταούλια. Και μια που λέμε για τον κεμεντζέ, Μιχαλάκη, για πες μας λίγο από τι είναι φτιαγμένος έτσι τα ξύλα και τα μέρη του οργάνου. Συνήθως Από τι ξύλο το φτιάχνουνε? στην πατρίδα, στον Πόντο, λόγω της ισχυρές μεταβολές, μεγάλες μεταβολές του καιρού, ήταν από δαμάσκηνο, κοκκίμελο που λέγαμε. Γιατί ήταν το ξύλο που άντεχε στις καιρικές μεταβολές του καιρού. Κοκκίμελο, ναι. Κοκκίμελο, ναι. Το τοξάρι το κάνει σύντος από ελιά. Λέει και ο στίχος «Και με τσέμου κοκκίμελον και το τοξάρ ελέαν». Τα κόρτσοπα πολλά αγαπούν εμέν τον εντροπέαν. Λέει, μ' αγαπάνε πολύ τα κορίτσια, αλλά είμαι ντροπαλός εγώ. Α, μάλιστα, ναι, ναι. Το παίζει ντροπαλός δηλαδή. Λοιπόν, Αλλά από κοκκίμελο και από ελαία το δοξάρι. ναι, Και το δοξάρι έχει βέβαια τρίχες από ουρά αλόγου. βεβαίως. Και λέγανε ότι πρέπει να είναι από αρσενικό, λέει, άλογο. Ναι. Γιατί τα θηλυκά ουρούνε προς τα πίσω και τα οξέα από τα ούρα χαλάνε τις τρίχες και την Βεβαίως. ποιότητα. Και την ποιότητα και δεν αντέχουν Ναι, ναι. στον καιρό. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλα παίζουν ρόλο για ένα λυπημένα. καλό όργανο τελικά. Βεβαίως. Αλλά το μεγαλύτερο θέμα στην ποντιακή λύρα είναι το καπάκι. Κατασκευή, τοποθέτηση του καπακιού. Το καπάκι είναι από τι ξυλία? Από έλατο το κάναμε παλιότερα, αλλά και από πεύκο κατεργασμένο, δηλαδή αν είναι λίγο παλιό. Κύριε, αυτά τα ξύλα χρησιμοποιούν. Και για πες μας λίγο τα μέρη του οργάνου, πώς τα λέτε εσείς? Έχετε κάποιες ιδιαίτερες ονομασίες, από όσο ξέρω. Ξεκινώντας ασοσκαφίδ. Σκαφίδι είναι το σκάφος, Ναι. ναι, ναι. Εκεί είναι πίσω η ράχια, είναι η πλάτη. Είναι τα πλάτη, πλευρά. Εδώ είναι το παλικάρ, ο χορδοδέτης δηλαδή. Α, εδώ δηλαδή που δεν είναι χορδές, Ναι, είναι είναι το λέτε παλικάρι. Ναι, παλικάρι. Εδώ είναι το σπαρέλ ή η γλώσσα. Μιλάει. Ναι, ναι. Ναι, Η γλώσσα εδώ, ναι. ναι, ναι, τα στιάρα δεν λέγεται. Εδώ είναι η γούλα. Ο λαιμός της λύρας. Γούλα το λέμε. γούλα. Ναι, ναι. Το κεφάλ, Το κεφάλ. τα οτία. Ότι αυτιά. Τα αυτιά, ναι, ναι, τα ναι. κουρδιστήρια. Είναι τα κουρδιστήρια. Ναι. Και επίσης εδώ είναι ο γάιδαρον, με τα συγχωρήσεως. Ναι, ναι. Φίλοι μας, Ο έτσι, γάιδαρον είναι- γιατί φορτώνετε τις χορδές Α, για μια ζωή. έχει και- όλο το βάρος από τις Βεβαίως, χορδές, ναι, όλα ναι, το- ναι, ναι. Να πούμε κάτι όμως που είναι πολύ σοβαρό, για μένα το α και το μέγα. Η ψυχή, ο στήλος που είναι μέσα, είναι να χωρίζει πρίμες από τις μπάσες. Χωρίς αυτό το όργανο είναι νεκρό. Γι' αυτό και το λένε και ψυχή. Ακριβώς. Χωρίς την ψυχή είναι νεκρό το όργανο. Και δεν τα παίζει. ανοίγματα εδώ τα λένε. Τα ροθόνια. Τα ροθόνια, μάλιστα. τα ξέρεις. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι σχεδόν όλα τα μέρη της λύρας έχουν αναφορές στα μέρη του ανθρωπίνου σώματος. Σχεδόν Ναι. δηλαδή σαν να είναι ένα κορμί ζωντανό που πάλεται και τραγουδάει και παίζει μαζί με το λιράρι. Άνθρωπος είναι. Άνθρωπος, Μιλάει ναι. και δεν βλάπτει, μόνο γιατρεύει. Μάλιστα. Έχετε όμως και άλλο ένα πολύ ιδιαίτερο όργανο στον Πόντο που έχει σχέση και με την Καπαδοκία, Ναι. στο σχήμα της λύρας, αλλά με περισσότερες χορδές. Είναι ο κεμανές, έτσι δεν είναι? Είναι πολύ σωστά, ναι. Είναι όργανο που το δανειστήκαμε ουσιαστικά από την Καπαδοκία, είναι γεγονός. Και παίζαν την κεμανέ. Πάμε λοιπόν να μας ζητήσουμε παίξει από τον Χρήστος. Χρήστο να μας παίξει κεμανέ και να μας παίξει κάτι ιδιαίτερο έτσι στο ρυθμό του Καρσιλαμά που είναι κοντινό προς Βεβαίως. αυτή την κοινή παράδοση Και- Πόντου, Μικράς Ασίας, Καπαδοκίας. Ακριβώς, και πρέπει να το τονίσουμε, μια και αναφέρθηκε στον Καρσιλαμά, ότι ο Καρσιλαμάς δεν υπάρχει περίπτωση, τουλάχιστον για τον ποντιακό χώρο, που να μην χορεύτηκε στην Ύβη και στο Γαμπρό μπροστά. Δεν υπάρχει ζευγάρι που να μην χορέψαν μπροστά τον Καρσιλαμά. Πάμε λοιπόν να παίξουμε ένα Καρσιλαμά με τον κεμανέ.
Γεια σου Χρήστο, με τον Κεμανέ σου. Και έβλεπα εδώ το Μιχαλάκη που σ' άκουγε έτσι πολύ προσεκτικά. Τι λέει η νέα γενιά λοιπόν, Μιχαλάκη? Καλά πάνε, Καλά πάνε. να δουλεύουν, να δουλεύουν, Ναι, να ναι. δουλεύουν. Ο πιο αυστηρός κριτής νομίζω και του γιου σου και των μαθητών σου. Δουλειά, Ναι. δουλειά, δουλειά. Και πάλι δουλειά. Αλλά και καθημερινή τριβή με την παράδοση στην καθημερινότητα. Δηλαδή στο γλέντι, στο πανηγύρι, στην ζωντανή παράδοση, έτσι δεν είναι? Για να μπορείς να τα απεξέλθεις εκεί, χρειάζεται δουλειά, Δουλειά. δουλειά. Μάλιστα. Ατέλειωτες ώρες λοιπόν. Έτσι. Αλλά εμπιστεύομαι τα νέα τα παιδιά. Μάλιστα. Τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια αυτά που βλέπω, στην νεολαία μπορούμε να έχουμε μεγάλη εμπιστοσύνη. Και βεβαίως υπάρχουν και τραγούδια νεότερα που γράφτηκαν και τα τελευταία χρόνια, τα οποία όμως εντάσσονται κάποια από αυτά και στην παράδοση. Γιατί έτσι είναι η παράδοση. Έτσι είναι. Κάποια τραγούδια τα οποία τα ακούει ο κόσμος, η ομάδα και τα θεωρεί κάποια στιγμή δικά της. Τα υιοθετεί και τα εντάσσει μέσα σε αυτή την αλυσίδα. Ακριβώς. Όταν έχουν το ύφος και μέσα στο πέρασμα του χρόνου φιλτράρεται και καθιερώνεται, είναι παράδοση. Αυτή είναι η συνέχεια της. Και είναι σημαντικό ένα τραγούδι τελικά να αξιωθεί τον τίτλο του λαϊκού, του παραδοσιακού και να το υιοθετήσει η ομάδα, όπως ξέρω ότι έχει γίνει και με κάποια δικά σου τραγούδια. Ανάμεσα σε αυτά τα δικά σου τα τραγούδια είναι το Ρασόπον και η Πεταλήτρα. Ρασόπουλο, ναι. Ρασόπουλο και η Πεταλήτρα. Ναι. Ρασόπουλο σημαίνει πουλί του βουνού, ναι. Και η Πεταλήτρα είναι η πεταλούδα. Α, μάλιστα. Ερωτικό τραγούδι. Πάμε να παίξουμε την Πεταλήτρα. Πεταλήτρα πέτανε μάνα πασουμάνουσακ. Πεταλήτρα πέτανε μάνα πασουμάνουσακ. Θα ρέσα η καρδιά μεν και νέλιες όσο κακ. Θα ρέσα η καρδιά μεν και νέλιες όσο κακ. Πετάτε την καρτερή στο νερό την γερική. Πετάτε την καρτερή στο νερό την γερική. Με ένα τέρμα γλυκή, με λεφτανό και κερί. Με ένα τέρμα γλυκή, με λεφτανό και κερί. Αυτή ήταν λοιπόν η Πεταλήτρα, η Πεταλούδα. Πεταλούδα. Και ωραία τα τραγούδια και η σκοπή, αλλά μας λείπει ο χορός, όπως είπαμε. Γι' αυτό λοιπόν να πάμε τώρα στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας, να συναντήσουμε και τους μαθητές σου και τους φίλους που ήρθαν από το Κιλκής και να τραγουδήσουμε και να χορέψουμε παρέα. Ελάτε λοιπόν να μοιραστούμε ένα ξεχωριστό δυναμικό αλάτι της γης, ποντιακό σήμερα, με τον Μιχάλη τον Καλιοντζίδη, τους μαθητές του και την παρέα του.
Μπράβο, παιδιά. Γεια σου, Μιχαλάκη, με τη λύρα σου. Χαίρετε. Και τη στρίχα στο γεφύρι, λοιπόν, που όλη τη μέρα το χτίζαν, το βράδυ εχαλάουτον. Επίκαιρο. Επίκαιρο σαν την Ελλάδα, λοιπόν. Ακριβώς. Και ο πρωτομάστορας, χίλιοι μαστόροι και μύριοι μαθητάδες. Και ο πρωτομάστορας εδώ και οι μαθητάδες πάνω εδώ στην παρέα μας, για να περάσουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Και όπως είπαμε, ο σήμερον αδά καλά θα περάνομεν. Πολύ σωστά. Έτσι δεν είναι? Έμορφα, έμορφα. Ένα ποντιακό αλάτι της γης. Η παρέα μας έχει μεγαλώσει, όπως βλέπετε, γύρω από τα τραπέζια. Έχουμε φίλους που ταξίδεψαν ειδικά για αυτή την εκπομπή και τους ευχαριστούμε από καρδιάς γι' αυτό. Από την Ένωση Ποντίων Κιλκής, η Αργοναύτε, μαζί με την πρόεδρο, την Δέσποινα την Καραμπίνου και το δάσκαλό τους, τον Κωνσταντίνο τον Νικολαίδη. Και έχουμε επίσης και φίλους καλούς από τον χορευτικό όμιλο Ποντίων η Σέρα και τη Γενική Γραμματέα εδώ, την Ερυφίλη την Μπακυρλή. Και βεβαίως πάνω τους μαθητές σου, εκτός από τον Χρήστο το γιο σου που ήδη τον γνωρίσαμε, έχουμε τους μαθητές σου. Τα άλλα μου παιδιά είναι ο Στάθης ο Πορφυρίδης, δίπλα στο Χρήστο, ο Δημήτρης ο Ξενιτόπουλος, ο Λάμπης ο Μουρούζης, ο Ηλίας ο Αβραμίδης. Ο Ηλίας ο Αβραμίδης, τον έχουμε πολλές φορές εδώ στο αλάτι της γης. Πρέπει να πούμε ότι κάποιοι από αυτούς ήρθαν από την Θεσσαλονίκη μαζί σου. Όλοι, εκτός του Λάμπη και του Ηλία που είναι εκ των δεξιών, όλοι ήρθαν από Θεσσαλονίκη. Άρα να και η Βόρεια Ελλάδα, άλλη δύναμη. Βέβαια, ο Γιώργος ο Μωυσιάδης, ο αρχηγός εκεί. Λοιπόν, ο Γιάννης ο Γευγελής φυσικά μπροστά στον Ταούλη. Ο Γιάννης ο Γευγελής και πρέπει να τονίσουμε και ιδιαιτέρως γιος, συνέχεια επίσης του μεγάλου του Γιώργη του Γευγελή, του σπουδαίου δεξιοτέχνη στα Κρουστά και παλιού συνεργάτη και φίλου. Παντελής ο Νικολαίδης στη Φλογέρα και στο Αγγείο στη συνέχεια. Και φυσικά τιμή μεγάλη που έχουμε τον Κώστα το Φιλιππίδη στο Λαγούτο. Ευχαριστούμε, Κώστα. Έτσι λοιπόν, μεγάλη και καλή ομάδα. Καλωσορίσατε στο αλάτι της γης και υγεία, ευλογία και μακροζωία που λένε οι Πόντιοι. Να είστε πάντα καλά, παιδιά. Και να χπασκούμε και σαν μάκρα πάω στην ξενιτιά. Και να χπασκούμε και σαν μάκρα πάω στην ξενιτιά. Και θα αποχωρούμε τα αρνή βαρινένη καρδιά. Και θα αποχωρούμε τα αρνή βαρινένη καρδιά. Πάνε ότι τα τεμά φάρμακια ποτίζατα. Την τύχη μου θα βλάστη μόψικα στον χαρογγύριλατα. Την τύχη μου θα βλάστη μόριζα στον χαρογγύριλατα. Έλα παπορ, έλα γυαλόνι. Και έλα παπορ, έλα γυαλόνι. Και έλα φέρον ταρνόπο μου και δε βάσω καλόνι. Και έλα φέρον και την τριγώνα και δε βάσω καλόνι. Οι ανθρωπέχνε χιλιάν, συνδροηδίνε μπελιάν. Από δανό κι ησυχαζόν, αέτ στα ζώνια φιλιά. Από δανό κι ησυχαζόν, αέτ στα ζώνια φιλιά.
Τραπεζιάτικος σκοπός λοιπόν, Μιχάλη. Ναι, περιοχή Κάρς. Μάλιστα. Πολύ παράπονο, πολύ πόνος. Ναι. Και πάνω σε αυτόν λένε δύστιχα συνέχεια, Βεβαίως, θα μπορούσαμε να βεβαίως. τραγουδάμε Μέχρι τον άλλο χρόνο. ακριβώς όλη τη νύχτα. Όλη τη νύχτα, βέβαια. Όπως γίνεται και με το ΟΜΑΛ, επίσης, που ξεκινάει τον ποντιακό χορό, που πάνω σε αυτό λένε Βεβαίως, είναι διάφορα άπειρα δύστιχα. δύστιχα. Ναι. Άπειρα. Είναι δηλαδή η παράδοση των μαντινάδων που συναντάμε και σε όλο το χώρο του Αιγαίου. Βλέπουμε να Ναι. υπάρχει και στον Πόντο. Ναι, έχουν, Ναι. Και στην άσπρη και την στη μαύρη αστοιχεία, θάλασσα. Ναι, βέβαια. Ναι. Και εκεί θα είναι και εντεύθυν του Αιγαίου, ναι. Πάμε λοιπόν να σηκωθούν και οι φίλοι μας, γιατί ποντιακό λένε χωρίς χορό δεν γίνεται. Σωστά. Και ξεκινάει πάντα με το ΟΜΑΛ. ΟΜΑΛ, το αντίστοιχο όπως είπαμε με το σιρτό χορό. Ναι, ναι, κλασικό. Ομαλών, η πεδιάδα στα αρχαία, κάτι που έχει διασωθεί στην ποντιακή διάλεκτο, όπως και το τραγωδία για το τραγούδι. Ναι, ακριβώς, ακριβώς. Όμως μόνο αγαπώ είναι Θεό και εσένα. Αδάς όμως μόνο αγαπώ είναι Θεό και εσένα. Αν δεν σε βάσω να νύχτην και ρωτάει ατέμενα. Αν δεν σε βάσω να νύχτην και ρωτάει ατέμενα. Ελενίτσα με Ελενίτσα, κοδεδίζω σε μπουκλίτσα. Εσύ είσαι καλό κορίτσι, η μάνα σε τσουνίτσα. Εσύ είσαι καλό κορίτσι, η μάνα σε τσουνίτσα. Σε ρίζαν το αγαπώ, αν ίσως λέω ψέμα. Σε ρίζαν το αγαπώ, αν ίσως λέω ψέμα. Το κομμάτο καταπάτω να συρκεύει το αίμα. Το κομμάτο καταπάτω να συρκεύει το αίμα. Τυραννιούμαι και κλαίω, σε κανάλι δεν κυλιέμαι. Σε έναν μόρφο μορτσόκο να παραπώνα μ' τα λέω. Σε έναν μόρφο μορτσόκο να παραπώνα μ' τα λέω. Μόρφωσης είναι μόρφος την έχω να λέω. Εγώ παπαλικάρι με το καρδόποσα κι εγώ. Εγώ παπαλικάρι με το καρδόποσα κι εγώ. Σαν εσάς θα τελείωνε, εσύ δερμέν και έλα. Σαν εσάς θα τελείωνε, εσύ δερμέν και έλα. Και πάμε.
Από το Μάλ γυρίσαμε σε Κότσαρη, λοιπόν. Ναι. Κάρς. Από την περιοχή του Κάρς. Τελικά ο Πόντος έχει πολλές περιοχές. Έχει τον Δυτικό Πόντο, που είναι πιο κοντά, όπως είπαμε, στο Αιγαίο και στη Μικρά Ασία. Έχει τον Ανατολικό Πόντο, πιο κοντά στον Κάφκασο και όλη αυτή την περιοχή της Γεωργίας. Και έχει και τον Ορεινό Πόντο και τον Μεσογειακό Πόντο, έτσι δεν είναι, που είναι κοντά στη θάλασσα. Δύο διαφορετικές περιοχές. Στην Εύξηνο, στη Μαύρη Θάλασσα εκεί. Και όπως είπες προηγουμένως, Λάμπρο, ο άξενος Πόντος έγινε εύξηνος από τους Ποντίους, Ελληνοποντίους. Από την εποχή ακόμη, τα μυθικά χρόνια των Αργοναυτών, τότε, μέχρι την Οδύσσια αυτή την τεράστια που λέγαμε, από τη Μαύρη Θάλασσα στη Ρωσία, σχεδόν 3.000 χρόνια. Σε όλο τον κόσμο και σε όλη τη διασπορά σου. Παντού όπου βρίσκονται Έλληνες, βρίσκεις και Πόντιους. Και τις ενωμένες κοινότητες τελικά που έχετε εσείς οι Πόντιοι, κρατάτε γερά την κοινότητά σας, όπως και τη γλώσσα. Γι' αυτό και σας ζηλεύουν τελικά και οι άλλοι και βγάζουν τα ποντιακά ανέκδοτα, μου φαίνεται. Όχι, εδώ τα βγάζει ο ίδιος ο ποντιακός λαός, ο οποίος ξέρει να αυτοσατηρίζεται. Ούτως ή άλλως οι διάλεκτες... Είσαστε αγαθοί, βρες, έχετε όλη αυτή την καλοσύνη που ξεχυλίζει. Αυτό μου αρέσει δηλαδή στην ποντιακή ψυχή. Έχω ζήσει με την πρώτη γενιά πάρα πολύ Λάμπρο και έξω και ο πατέρας μου συγχωρεμένος ήταν από τον Πόντο. Αλλά πρέπει να σου πω ότι είχαν μια πολύ βαθιά φιλοσοφία. Θυμόσοφοι έτσι άνθρωποι, έτσι φιλοσοφημένοι. Και ετοιμόλογοι στην απάντηση, αλλά γεμάτη ουσία. Ακόμα και η αθυροστομία εισαγωγικά, εμάς είναι χαϊδευτικός όρος. Εξού και η αριστοφανική διάλεκτος μας το επιτρέπει να βγάζουμε και ανέκδοτα και τα οποία χαρακτηρίζουν εμάς. Εμείς δεν τα βγάζουμε για άλλους. Μάλιστα. Ναι. Να πάμε και σε ένα διπάτ. Να πάμε και σε κανένα κοδεσποινιακό, όπως λέμε το διπάτ, έτσι, να πάρουν και μια ανάσα τα παιδιά. Κοδεσποινιακό, γιατί? Το χορεύαν οι κοδέσπαινες, ο δικός τους χώρος, έτσι. Ωραίος κυμπάρικος αρχοντικός. Ωραία. Άμα είναι και κυμπάρικος και αρχοντικός, να φωνάξουμε και έναν από τους μαθητές σου, το Στάθη τον Πορφυρίδη, να ανέβει με τον Κεμεντζέ και το τραγούδι του. Βεβαίως. Πάμε, παιδιά. κι αν ημέρα με ρώθη μέσα να ελίεμεν, όχι και να λεπώ το σπίτο πας, όχι να λύκευα ξανέμεν, όχι να λεπώ το σπίτο πας, όχι να λύκευα ξανέμεν. Όχι και να λεπώ τον καστρολί, πώς να ελίεμεν, όχι όλα τα παρχαρόπας, όχι να λύκευα ξανέμεν, όχι κι όλα τα παρχαρόπας, όχι να λύκευα ξανέμεν.
και τη Σαβέλη το ψάρνα ελίεμεν, όχι και τα δωμάταρα εύνε, όχι να λύκευα ήξανεμεν. Τα δωμάταρα εύνε, όχι να λύκευα ήξανεμεν. Έναν άστρενε ξεβέν στην Ανατολήν, έναν κι άλλο εξεβέν σότε πεκοήν, έναν κι άλλο εξεβέν σο Καρακάπαν, έναν κι άλλο εξεβέν Σαρμαλούκοχαν. Σοφίτσα με βγαίνεις, σηκάμ και μη φαίνεσαι, άρε λεπνέσαι και τα στραμ, σηκάμ και μ' αρένεσαι, αγελέψε και νοφέγγον και δηλένεσαι για Σε ποια περιοχή του Πόντου ήμασταν, Μιχαλάκη, τώρα? Είμαστε τραπεζούντα, τα διπάτ. Τα διπάτ, ναι. Πήγαμε και στην Ήμερα μια βόλτα. Ναι. Ήμερα. Ήμερα, ναι. Περιοχή και αυτή και στην Πόντο, στην Τραπεζούντα. Και εκεί ήταν τόσες πολλές αρχαίες ελληνικές απικίες, Πάρα πολλές. Ναι. Ο φίλος μου και αγαπητός Ερμής Μουρατίδης, τεράστιος σκηνοθέτης μας, ο κορυφαίος κατ' εμέ, καλή του ώρα, μου έλεγε, Μιχαλάκη, 5 επιδαύρους είχαμε στον Πόντο. 5. Και όταν κάποια στιγμή μου έκατσε και μου ανέλησε και μου έδειξε κάποια πράγματα, και εγώ δεν τα γνώριζα. 5 επιδαύρους. Το τόνισε 3 φορές. Και έναν τραγωδία να πούμε, ένα τραγούδι. Βέβαια. Και στο ποντιακό τραγούδι επιβιώνουν και οι παραλογές που μας πηγαίνουν κατευθείαν στο αρχαίο δράμα, αλλά και στη συνέχεια τα ακριτικά τραγούδια που έχετε τόσα πολλά και ωραία ακριτικά τραγούδια, Ακρίτας όντας έλαμνεν κτλ. Που από τον 10ο αιώνα αναφέρουν τα χειρόγραφα ότι εξιστορούσαν πάθη ενδόξων ανδρών. Βεβαίως, ναι. Τεράστια λοιπόν η παράδοση του Πόντου και παλαιότατη. Ναι, και μάλιστα θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι και ο μοναδικός λαός που έχει αφιερωμένο τραγούδι στον άγνωστο στρατιώτη. Ο Αϊντέντζε παραπέτανε. Να μην το παραλείπουμε αυτό. Στον πόλεμον Τραντέλληνας. Ναι. Ρωμαϊκόν παλικάρι. Ναι. Ακριβώς. 30 φορές Έλληνας. Ακριβώς. Μάλιστα. Και να συνεχίσουμε τώρα. Πάμε να χορέψουμε όλοι μαζί, τικ, και να πάρει τη σκητάλη ο άλλος μαθητής σου, ο Λάμπης ο Μουρούζης. Βεβαίως. Με τον Κεμεντσέ και το χορό βεβαίως. Και στο τραγούδι. Και στο τραγούδι έχουμε τον Ηλία τον Αβραμίδη και το γιο σου, τον Χρήστο τον Καλιοντζίδη. Πάμε, παιδιά. τα μεσανύχτα να Ανατολή άβαινε τα μεσανύχτα να Ανατολή χαλάζει. Με έβγανα πας έξω πόρτο του Ζαπανιταγιάς, έβγανα πας έξω πόρτο του Ζαπανιταγιάς. Οι, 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 το όνομα να σκηνέκει,
το μάτω πασφωνική, το όνομα να τσε παρεσάει, τον ολιού κοντεσάει. Βράδυ κι εγώ παρακαλώ πότε θα ξημερώνει. Να λέπω την τρίγωνα μου όντες πάει στο νερό. Να λέπω την τρίγωνα μου όντες πάει στο νερόνι. Και την καρδιά με κάψε. Τα στομοχυλάτεμα, τα στομοχυλάτεμα, με το αίμα με βάψεν, με το αίμα με βάψεν. Τα στομοχυλάτεμα, τα στομοχυλάτεμα, με το αίμα με βάψεν, με το αίμα με βάψεν. Κάνετε μικρό μαρνίν και νοσόντε τυράντσες με την ατιστά πιστόν, με την ατιστά πιστόν. Εκάψε σε μάτσες εκάψε σε μάτσες με την ατιστά πιστόν, με την ατιστά πιστόν. Εκάψε σε μάτσες τρώω το Θεός πουλί μου. Και νο γαμπρό θέλει, όπου παρόν θέλει κανείς και νο γαμπρό θέλει,
πιλελί, κουρπανά ούτε τα χέρασα τα πιλελία. Πως κι κουέψ και μάτσα τα πες στα νερά τα κρύα, πως κι κουέψ και μάτσα τα πες στα νερά τα κρύα, τα κρύα. Μπράβο. Πάντα τέτοια, παιδιά, να χαίρεστε τους χορούς σας και τα τραγούδια σας και την πατρίδα σας. Και πάμε τώρα σε κάτι ξεχωριστό. Πάμε σε ένα τρομαχτόν. Έτσι, να τρομάξει η κάμερα. Το δάπεδο λίγο να συστεί. Έτσι, δεν γίνεται αν δεν είναι... Αυτά που παίξαμε Λάμπρο, πούμε, ήταν η περιοχή Ματσούκας, το τίκτο μόνο. Η Ματσούκα είναι σε ποια περιοχή? Είναι επαρχία στην Τραπεζούντα. Τα χωριά της Τραπεζούντας επαρχία λίγο ψηλά, έτσι. Τα ορεινά, τα πιο... Ναι, και ήταν και από διάφορα χωριά τα τραγούδια που παίξαμε. Για πάμε λοιπόν τώρα να χορέψουμε και το τρομαχτόν και να πάμε και σε μια ιδιαίτερη περιοχή που είναι η Τόγια. Βεβαίως, ναι. Και τώρα που λέμε για αυτές τις περιοχές, Μιχάλη, αναλογίζομαι πόσα πράγματα δεν ξέρουμε από τον ελληνισμό. Δηλαδή ακούμε όλα αυτά τα ονόματα, Συνόπη, Τραπεζούντα, Κερασούντα, Σαμσούντα, Αργυρούπολη, όλα αυτά τα τοπονύμια του Πόντου και πόσοι Έλληνες μπορούν να τα τοποθετήσουν έτσι στο χάρτη. Είναι τεράστιος. Ο ελληνικός πολιτισμός είναι τεράστιος. Έχουμε πολλά ακόμα να μάθουμε για τον ελληνισμό και ευτυχώς που εσείς φυλάτε οι Πόντοι, φυλάτε Θερμοπύλες και όλα αυτά τα κουβαλήσατε άειλη κληρονομιά μαζί εδώ στην κυρίως Ελλάδα. Πιστεύω ότι έγινε προσπάθεια. Έγινε η προσπάθεια να τα μάθουν όχι μόνο οι Πόντοι, αλλά οι Πανέλληνες τελικά.
Μπράβο, παιδιά! Και πάμε για την τριγώνα τώρα. Τριγώνα, ποιος αντέξει, ποιος αντέξει. Φοβερή αίσθηση λοιπόν αυτή, τρομαχτών, τόγια και η τριγώνα. Και στην τριγώνα ο ήχος από το τουλούμ, το Αγίον. Και μου αρέσει που έχετε, που κρατάτε και τα δύο. Κρατάτε και την αρχαία ελληνική ονομασία του Αγίον και την τουρκική, το τουλούμ. Ναι. Γιατί όλα τελικά στον Πόντο υπάρχουν και μπερδεύονται. Όλο αυτό το Δούνε και Λαβίν από την αρχαιότητα, από το Βυζάντιο, μετά η Οθωμανική κατάκτηση. Μέχρι σήμερα που ξέρουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλοί κρυπτοχριστιανοί στην περιοχή του Πόντου. Οι οποίοι, αν τους ρωτήσεις, δεν θέλουν να πούνε ούτε τη μία πλευρά, ούτε να λένε είμαστε καραντένις Μίλετ. Είμαστε Μαυροθαλασσίτη και Ράτσα. Μάλιστα. Αυτό κάτι λοιπόν. Καραντενής Μίλετ. Καραντενής Μίλετ, ναι. Και ακόμη και οι Τούρκοι έχουν κρατήσει την αρχαιοελληνική ονομασία, την ελληνική ονομασία χώρων για τους δικούς τους χορούς. Για τους μαυροθαλασσίτικους χορούς. Έχουν δώσει οι λαοί και πήρανε. Το ίδιο σημαίνει και με τη γλώσσα. Ένα τέλειο το Δούνε και Λαβίν. Εξάλλου και ο Διγενής Ακρίτας ήταν διγενής. Το λέει η ίδια η λέξη. Ακριβώς. Από δύο γένειες. Και από μάνα κόρη Βυζαντινού στρατηγού και από πατέρα Εμμύρη Αμυρά από τους Σαρακινούς, από τους Άραβες. Ναι. Αλλά να έρθουμε τώρα εδώ στους φιλοξενούμενους μας, στην Ένωση Ποντίων από την περιοχή του Κιλκής, τους Αργοναύτες, η Δέσποινα η Καραμπίδου, η πρόεδρος της Ένωσης. Θέλω να σας ευχαριστήσω, Δέσποινα, και σένα και όλα τα παιδιά που μπήκατε στον κόπο να ταξιδέψετε και να έρθετε από το Κιλκής ειδικά για αυτήν εδώ την εκπομπή. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι δική μας η τιμή. Για πες μου λίγο για τις δραστηριότητες έτσι του Συλλόγου. Ο Σύλλογος μας τα τελευταία 2,5 χρόνια έχει πραγματοποιήσει 2 ημερίδες αφιερωμένες με θέμα τον ποντιακό χορό, τη μουσική και την ενδυμασία. Έχει υλοποιήσει ένα πρόγραμμα Linder, μια διμερίδα για την ποντιακή διατροφή. Μεγάλο θέμα η ποντιακή διατροφή, ακριβώς. Ναι, μεγάλο θέμα και δυστυχώς παραμελημένο. Ναι. Πρέπει να αναδείξουμε κάποια στιγμή την αξία της ποντιακής διατροφής. Οι Κρήτες έχουν μιλήσει για τη μεσογειακή διατροφή, αλλά υπάρχει και η μαυροθαλασσίτικη τελικά διατροφή. Μπράβο, ακριβώς αυτό. Επίσης, έχουμε πραγματοποιήσει μια παιδική θεατρική παράσταση στην ποντιακή διάλεκτο.
ώστε τα παιδιά να μυηθούν έτσι στη γλώσσα. Πιστεύουμε ότι ο πιο εύκολος τρόπος να περάσεις στο στόμα της νέας γενιάς τη διάλεκτο. Και δημιουργήσαμε και τη γωνιά παραμυθιού, που διαβάζουμε ποντιακά παραμύθια στα παιδιά. Μάλιστα. Πολύ ωραίο. Μπράβο σας. Και έχετε και χοροδία, από όσο ξέρω, εδώ με το με χωράρχη. Λοιπόν, με χωράρχη τον Μιχάλη τον Καλιοτζίδη ξεκινήσαμε φέτος μια προσπάθεια να στήσουμε μια χοροδία. Προς το παρόν πηγαίνουμε καλά, είναι καλά τα αποτελέσματα, είναι θετικά. Και ετοιμαζόμαστε αρχές Μάη να κάνουμε μια μεγάλη εκδήλωση. Εσείς οι Πόντιοι έχετε το θέατρο, έχετε το Ποντιακό Θέατρο, κάτι που δεν έχουν άλλες περιοχές της Ελλάδας. Έχετε ειδικά θεατρικά έργα τα οποία παρουσιάζετε και από όσο ξέρω είναι πάρα πολύ δημοφιλή τελικά. Δυστυχώς όμως στον ελλαδικό χώρο το θέατρο, μάλλον δεν δόθηκε στο θέατρο η αξία που είχε στον Πόντο, στη φυσική μας πατρίδα. Δεν το έχει δοθεί δυστυχώς η αξία που έπρεπε να το είχε δοθεί. Κάνουμε μία προσπάθεια. Μάλιστα. Πιστεύω ότι παράλληλα με τη διάλεκτο θα σωθεί και το θέατρο. Εύχομαι καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε και σε εσάς καλή δύναμη. Και είναι επίσης κάτι χαρακτηριστικό ότι οι Πόντιοι στην πατρίδα, στη Μαύρη Θάλασσα, είχαν πολύ μεγάλη οργάνωση σε συλλόγους και συντεχνίες. Ναι. Ήταν κάτι που χαρακτήριζε το ποντιακό στοιχείο πέρα από το εμπόριο και τα γράμματα. Τα γράμματα. Ναι. Διάβαζα κάπου ότι από το 1,5 περίπου εκατομμύριο Έλληνες που είχε η Μικρά Ασία εκεί γύρω στο 1910 με 20, οι 400.000 ήταν Πόντιοι και είχαν πάνω από 500 σχολεία. Αυτή η αριθμή είναι εντυπωσιακή. Εντυπωσιακή είναι πράγματι εντυπωσιακή αυτή η αριθμή. Και δείχνει το πόσο τελικά μεγάλη δύναμη είναι ο Πόντος. Ήταν. Και εξακολουθεί να είναι. Και πιστεύουμε ότι θα συνεχίσει να είναι. Αυτά είναι οι ίδιοι χωρί αυτός ο πιο ζωντανός.
Μπράβο, παιδιά, εξαιρετικό. Και δύο πολύ ιδιαίτεροι χοροί, παραλλαγές του Τικ και του Ομάλ, Πάλτσανας και Ουτσούι. Το Ουτσάιν, περιοχή της Νικόπολης και οι δύο, που βλέπουμε έντονο το τρέμουλο, είναι χαρακτηριστικό της περιοχής αυτής. Εδώ είδαμε μια παραλλαγή με βάση το χορό Ομάλ και μια παραλλαγή με βάση το χορό Τικ. Προηγήθηκαν και άλλοι χοροί όμως με βάση το χορό Τικ, όπως το Τικ Τιτόγιας, όπως το Τικ των Τρομαχτών. Έχουμε με το χορό Τικ, που είναι ο βασικότερος χορός και η ονομασία του έχει τουρκική ρίζα. Το Τικ σημαίνει ίσια όρθια από τη θέση του χορευτή, από τη στάση του σώματός του. Όπως λοιπόν οι Τούρκοι πήρανε το χόρον, εμείς πήραμε από αυτούς πήραμε και δώσαμε. Πάντα έτσι είναι. Έτσι είναι. Δούνε και Λαβίν. Ακριβώς. Και έχουμε εδώ τον Κώστα τον Νικολαίδη, το δάσκαλο της Ένωσης Ποντίων του Κιλκής. Και εδώ της ομάδας, οι αργοναύτες. Για πες μας λοιπόν, Κώστα, έτσι λίγο για τους ποντιακούς χορούς. Αν είναι κάτι που με αγωγητεύει ιδιαίτερα σε αυτούς τους χορούς, είναι το ότι είναι η εικόνα, ο καθρέφτης της ποντιακής κοινότητας. Βλέπεις ότι είναι χοροί κλειστοί. Δεν είναι χορός, κανένας χορός δεν είναι του πρώτου. Κλειστός ο κύκλος. Δηλαδή είναι μια συμπαγής κοινότητα. Δεν υπήρχε πρωτοχορευτής. Ναι. Υπήρχε μια ισότητα των χορευτών. Κάθε ένας έβλεπε τον απέναντί του. Συγχορεύανε. Οι οργανοπαίκτες ήταν στη μέση. Πολλές λίρες μαζί. Όταν υπήρχαν όμως όργανα όπως το Αγγίον ή το Τουλούμι, ο Ζουρνάς, που δεν χρειαζόταν να είναι 2 και 3, μπορούσαν να συγχωρέψουν. Κυκλική χορή, όπως είπαμε. Συναντήσαμε τώρα στην πορεία της εκπομπής πάρα πολλές παραλλαγές και μελωδίες, παράδειγμα του Διπάτ. Θα δούμε και στη συνέχεια και άλλους χορούς από την περιοχή του Κιουμούς Μετέν των Μεταλλίων, που είναι επηρεασμένοι από την Καπαδοκία. Και θα συνεχίσουμε το χορό Χαλάι, όπου το συναντάμε, την ονομασία την συναντάμε και στην Αρμενία και από Κούρδους. Εμείς όμως ο χορός αυτός επηρεάστηκε από τους Καπαδόκες, γιατί έχουμε ένα χορό κοινό με ίδια ονομασία σε αυτή την περιοχή. Το Χαλάι. Το Χαλάι. Και έχουμε επίσης και το Τας, που είναι πια η επίδραση από την περιοχή του Κάφκασου, από τη Γεωργιανή όλη παράδοση. Ακριβώς. Ναι. Προσαρμοσμένη στα δικά μας δεδομένα όμως. Η Καζάσκα, όπου σε εμάς ονομάζεται Τας ή Τάγα ή Τάμασα, ζευγαρωτός χορός, ελεύθερος χορός, φλερτάρει στην τάμα, τη γυναίκα. Να λοιπόν και ένα ζευγαρωτός χορός στον Πόντο. Έχουμε και καρσιλαμάδες, έχουμε και τα μαντήλια. Έχουμε και εμείς ζευγαρωτούς. Δεν είναι μόνο η συρτική, η μπάλη στα νησιά τα δικά μας, έχουμε και εμείς. Πάμε λοιπόν να χορέψουμε τώρα το Χαλάι και το Τας για να δούμε ακριβώς και αυτούς τους πολύ ιδιαίτερους ποντιακούς χορούς στους οποίους αναφέρθηκες. Πάμε να τους απολαύσουμε το χώρο Στάση. Ναι. Σταυρόν σωσέρ, έρθεν γεννέμεν και μας με τα βριόν το χάπερ. Έρθεν γεννέμεν και μας με τα βριόν το χάπερ. Κάποτε να κολόσκουμες το μένεμα ανατόρις. Κάποτε να κολόσκουμες το μένεμα ανατόρις.
γεια. Εξαιρετικός ο Γιώργος ο Μωυσιάδης λοιπόν στη Λύρα, στο Ντιεμεντσέ. Οι μαθητάδες, πολύ καλοί Μιχαλάκη, που συνεχίζουν την παράδοση, η νέα γενιά. Να μην ξεχνάμε πάντα αυτή τη στέρεη βάση που δίνουν πίσω ο Κώστας ο Φιλιππίδης και ο Γιάννης ο Γευγελής. Και οι χοροί που χορέψαν, που είδαμε εδώ, ήταν το Χαλάι λοιπόν, από τον Δυτικό Πόντο. Το Τέρς, πολύ ιδιαίτερος χορός, είναι από τους μόνους που σημαίνει ανάποδα. Πάει την τριγώνα αριστερά. Η οποία και αυτή πάει, θα μας πούν και εδώ οι χορηδάς, νομίζω και εκείνον ανάποδα. Και πάει ανάποδα λοιπόν, δύο οι ανάποδοι χοροί. Έχουμε και εμείς ανάποδες. Και βεβαίως το ΤΑΣ που μας ταξίδεψε από το Κιουμούς Μεντέν στο Κάρς. Στο Κάρς, στην άλλη πλευρά του Πόντου. Και να συνεχίσουμε τώρα, Μιχάλη, με τι? Τώρα θα συνεχίσουμε να παίξουμε και σερί ένα προάσιο τραπέζοντος εκεί τη Σαρανίτσα. Να παίξουμε και το κλασικό τραγούδι που τα αγαπάει όλος ο κόσμος, τα 40 μήλα κόκκινα. Βέβαια. Hit ποντιακό μεγάλο αυτό. Ναι. Άρα λοιπόν 40 μήλα κόκκινα σε ένα μαντίλ δεμένα. Ναι, ακριβώς. Παραλλαγή του ομάλ, τι είναι αυτό? Χορεύεται δύσιμος. Είναι σε ομάλ, να το πω έτσι να μας καταλάβουμε, καρσιλίδικο χορεύεται. Τα βήματά του είναι έτσι. Και η Σερανίτσα είναι επτάσιμη. Και έχετε ακριβώς όλη αυτή την ποικιλία και στους ρυθμούς στον Πόντο. Έχετε και πεντάσιμα, και επτάσιμα και νεάσιμα. Και δίσιμα, κλασικά, και τρίσιμα τελευταία και εξάσιμα έχουμε. Από όλα έχουμε λοιπόν. Από όλα. Να φωνάξουμε τον Δημήτρη τον Ξενιτόπουλο και τον Στάση τον Πορφυρίδη από τους μαθητές σου βεβαίως, να παραλάβουν τη σκητάλη εδώ. Μάλιστα. Και 40 μήλα κόκκινα πουλί, 40 μήλα κόκκινα γιαύρι, σ' ένα μαντίλ δεμένα,
σε ένα μαντήλ δεμένα και 47 κι αν έφτας πουλί, 47 κι αν έφτας για βρήμ και βρήξα μόνο εμένα, όχι και βρήξα μόνο εμένα και για έλα πουλί με τεμένελα για βρήμ το μάτο τερεμάς πουλί τα σύρ και πέρτα χούλι, όχι και τα σύρ και πέρτα χούλι. Και 40 μίλα κοκκινά πουλί, 40 μίλα κοκκινά για βρήμ συσυραντίζεμένα, συσυραντίζεμένα πάτω και τσούγνα έβατα πουλί, πάτω και τσούγνα έβατα για βρήμ και έρχομαι με τεσένα, όχι και έρχομαι με τεσένα και για έλα πουλί και με τεμένελα για βρήμ αν το τομάτο τερεμάς πουλί τα σύρ και πέρτα χούλι, όχι τα σύρ και πέρτα χούλι. Και έπηκες με γιαύριν και ράκοποτον πουλίν, έπηκες με γιαύριν και ράκοποτον πουλίν και κρασομεθυσμένον, όχι και κρασομεθυσμένον. Και να πανσιγήν πουλίν και να λασκούμε γιαύριν, απάν σιγήν πουλίν να λασκούμε για βρήμ αμοσιασίρεμένον, όχ αμοσιασούρεμένον.
Εξαιρετική και η Σερανίτσα. Και λέγαμε πριν ότι είναι θαυμαστή πράγματι αυτή η οργάνωση των ποντίων ήδη από την πατρίδα σε σωματεία, σε ενώσεις, σε συλλόγους. Στη σημερινή μας εκπομπή έχουμε δύο ομάδες, την Ένωση Ποντίων Κιλκίας, η Αργοναύτε, και τον χορευτικό όμιλο ποντίων, η Σέρα. Μαζί μας η Ερυφίλη Μπακυρλή, είναι γενική γραμματέας της ομάδας αυτής, που έχει έδρα τον Ταύρο, από όσο ξέρω, έτσι. Το Δήμο Μοσχάτου Ταύρου. Μάλιστα. Και πρόεδρός σας είναι ο Νίκος ο Ζουρνατζίδης. Γνωστός στη Σπάση. Γνωστός στη Σπάση. Μαζί με τον Χρήστο το Θοδωρίδη από τους Αργοναύτες τους Κομνηνούς. Είναι οι δύο πάπες, τα λέγαμε, οι δύο κορυφαίοι δάσκαλοι που έχουν συντελέσει εξαιρετικά στην διάσωση και διάδοση των χωρών του ποντιακού ελληνισμού. Καταρχάς, να σας μεταφέρω τα χαιρετίσματα του κυρίου Ζουρνατζίδη. Αυτή τη στιγμή είναι Καλαμάτα. Μου είχε πει να σας μεταφέρω τα χαιρετίσματά του. Είναι μεγάλη τιμή για εμάς να συνυπάρχουμε εδώ πέρα χορευτικά και μουσικά με τον δάσκαλο της παραδοσιακής ποντιακής μουσικής, τον κύριο Καλιοτζίδη. Με έναν άνθρωπο που γνωρίζει πολύ καλά την ποντιακή μουσική παράδοση. Και είναι και τόσο αγαπητός σε όλους. Η παράδοση του πόντου είναι τόσο πολύμορφη και πολυπίκυλη. Ο κύριος Νίκος ο Ζουρνατζίδης, από τις αρχές της δεκαετίας του 70 ξεκίνησε έρευνα με μαγνητοφωνάκι και από τις αρχές της δεκαετίας του 80 με βιντεοσκόπηση με κάμερα, κατέγραψε απ' άκρη σ' άκρη σε όλη την Ελλάδα μαρτυρίες προφορικές, γραπτές, ό,τι έχει να κάνει με τα χορευτικά δρόμενα, τα μουσικά, και όσον αφορά το τρίπτυχο ενδυμασία, χορό και μουσική, όλο το φάσμα της ποντιακής παράδοσης δεν εξαίρεσε τίποτα. Και κυρίως το δίδαξε, το πέρασε στην νεότερη γενιά. Δεν είναι ότι το έκλεισε στα σιρτάρια και στα ντουλάπια ως συλλέκτη, ξέρεις. Εγώ τα έχω αυτά και τα κρατάω εδώ για μένα. Σαφώς. Έχει εκδώσει ήδη 4 CD και 4 DVD με εκδότη το χορευτικό όμιλο ποντίων Σέρα, το παιδί του, το δημιούργημά του από το 1992. Και έχει εκδώσει ήδη ένα βιβλίο με τις χορευτικές διαδικασίες του πόντου. Αυτό είναι το δεύτερο βιβλίο του. Σας το δωρίζουμε με πολύ αγάπη και εκτίμηση. Να είστε καλά.
Εξαιρετικός λοιπόν ο Πυρίχιος ο Ποντιακός στις δύο παραλλαγές του από την Τραπεζούντα και τη Ματσούκα και κάπου εδώ ο χρόνος αυτής της εκπομπής φτάνει στο τέλος του. Περάσαμε πραγματικά πολύ όμορφα σε αυτό το ποντιακό δυναμικό γλέντι. Να ευχαριστήσουμε από καρδιά στο φίλο και αγαπημένο τον Μιχάλη τον Καλιοντζίδη. Να είσαι πάντα καλά, Μιχάλη. Να συνεχίζεις να δίνεις τα φώτα σου και την παράδοση στους μαθητές σου. Είχαμε τη χαρά σήμερα να έχουμε μαζί μας τον Ηλία τον Αβραμίδη, τον Λάμπη τον Μουρούζη, τον Δημήτρη τον Ξενιτόπουλο, τον Στάθη τον Πορφυρίδη, τον Χρήστο τον Καλιοντζίδη, τον Γιώργο τον Μωυσιάδη. Ο Παντελής ο Νικολαίδης έφερε τον ήχο από το Καβάλι και το Τουλούμ, από το Αγγείο, τα παλιά πνευστά λαϊκά μουσικά όργανα του Πόντου. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Κώστα το Φιλιππίδη με το Λαγούτο και τον Γιάννη το Γευγελή που έδωσε το ρυθμό με τον ταούλι του. Πολλές ευχαριστίες στην Ένωση των Ποντίων από το Κιλκής, οι αργοναύτες που ταξίδεψαν για αυτήν εδώ την εκπομπή. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Και στο χορευτικό όμιλο Ποντίων η Σέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Να κρατήσουν οι χοροί, η Ελλάδα που αντιστέκεται και επιμένει και να καταλήξουμε με ένα τραγούδι σύμβολο του ποντιακού ελληνισμού, τραγούδι που γράφτηκε για την άλωση της πόλης και παραμένει πάντα επίκαιρο. Η Ρωμανία αν πέρασεν, η Ρωμανία αν πάρθεν, η Ρωμανία αν πέρασεν, ανθεί και φέρει κι άλλα. Τραγουδήστε το, χορέψτε το και πάνω απ' όλα πιστέψτε το. Να σας ευχαριστήσουμε για αυτή την πίστη και την ελπίδα που φέρνει η μουσική σας και η παράδοση. Να είστε πάντα καλά. Βασίλος καμπέλα ένα αφέντη